Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μέγα ελεός σου, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Νικάνδρου. Εις πολλά έτη δέσποτα. Και των συλλητανευόντων αυτό Αγίων Αρχιερέων Νικηφόρου, Αγαθαγγέλου, Φιλοθέου και Χριστοστόμου του και επιμενάρχου ημών και πάσης εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Των της γης και των εν θαλάσσι μακράν και ήλαιος γενού ημίν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέ.